Για να πάμε σε κάτι που μπορεί και να σας ενδιαφέρει πολύ. Εμένα μάλλον με ενδιαφέρει πολύ. Θα έρθει ο γιατρός μας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και καλησπέρα στους τηλεθεατές σας. Τι κάνετε? Ο κ. Παύλος Μπαραγκουδάκης είναι χειρουργός, ένας εξαιρετικός γιατρός, ο οποίος έρχεται να μας μιλήσει για κάτι το οποίο νομίζω οι περισσότεροι το έχουμε αντιμετωπίσει. Τι συμβαίνει με τη μύτη μου? Δεν αναπνέω καλά ή μου φαίνεται ότι δεν αναπνέω καλά? Θα έλεγα όλοι τα αντιμετωπίζουμε. Τώρα τους μήνες με τις αλλεργίες, με την αλλεργία το καλοκαίρι, αλλά και τώρα με τα κρυολογήματα, βουλώνει η μύτη μας, δεν αναπνέουμε καλά. Και επειδή είναι από τα πιο ενοχλητικά συμπτώματα που χαλάνε την ποιότητα ζωής μας, γι' αυτό μας κινητοποιούμεθα και πάμε στον γιατρό για να μας πει τι συμβαίνει, τι έχουμε ακριβώς και δεν αναπνέουμε καλά. Πρώτα απ' όλα, πώς μπορώ να καταλάβω αν όντως υπάρχει πρόβλημα? Δηλαδή, συμβαίνει νομίζω σε όλους. Μια λέει στο ένα μορφό είναι κλειστό, το άλλο είναι κλειστό, μια είναι και τα δύο κλειστά. Πότε είναι πραγματικό πρόβλημα που πρέπει να πάω στο γιατρό? Ιδιαίτερα η αλλαγή. Δηλαδή, είναι ένας άνθρωπος που αναπνέει καλά και ξαφνικά ξυπνάει ένα πρωί και έχει μπουκώσει η μύτη του, δεν αναπνέει καλά. Αυτός καταλαβαίνει ότι κάτι δεν πάει καλά. Ή κάτι που εγκαθίσταται προοδευτικά. Αν ξέρετε και αν κάπου εκπίπτει η ποιότητα ζωής μας προοδευτικά, αυτό είναι ύπουλο, γιατί μας κάνει να μην διαισθανόμεθα ότι κάτι συνέβη. Αλλά όταν νιώσουμε ότι κάτι δεν πάει καλά, με τη μύτη πρέπει να απευθυνθούμε. Να μην μυρίζουμε καλά και να πάρει λίγο καιρό, ή να έχουμε αυτό το μπούκωμα και προφανώς να μην κρατήσει μια μέρα, αλλά να επιμείνει λίγο. Ακριβώς. Και τι μπορεί να είναι αυτό? Πάρα πολλά. Τα πιο απλά. Οι ιώσεις του ανώτερου αναπνευστικού που μπουκώνουν τη μύτη μας. Δίνεται μια φλεγμονή, φουσκώνει το εσωτερικό της μύτης και δεν περνάει ο αέρας. Η αλλεργία. Άλλο κλασικό. Και συνηθέστατο. Και συνηθέστατο. 25% του πληθυσμού. Επίσης, είναι τα προβλήματα που προκύπτουν από την ρινοκολπίτιδα, είτε οξεία είτε χρόνια. Είναι αυτό που λέει συνεκτοχικά ο κόσμος σιγμορίτιδα, αλλά ρινοκολπίτιδα το λέγαμε. Ναι. Και βέβαια δομικές ανατομικές ανομαλίες. Δηλαδή κάτι δεν πάει καλά μες στη μύτη μας. Το διάφραγμα είναι στραβό, έχουμε χτυπήσει τη μύτη και έχει παραμορφωθεί εξωτερικά και εσωτερικά, δεν μπορούμε να αναπνεύσουμε καλά. Ή ακόμα και ένας όγκος. Μπορεί ακόμα και αυτό να είναι. Ένας όγκος που κλείνει τη μύτη μας και δεν αναπνέουμε καλά. Όλα αυτά πρέπει να τα ψάξουμε, να τα δούμε με τον ειδικό για να ξέρουμε τι συμβαίνει και να βρούμε και τη λύση. Είναι επίπονο, είναι εύκολο? Ποια είναι η διαδικασία, ποια είναι η διαδρομή δηλαδή? Πολύ απλή. Πρώτα απ' όλα είναι το ιστορικό, η συζήτηση με τον ασθενή που βλέπεις τι συμβαίνει. Είναι χρόνιο, είναι οξύ, συνέβη με τον ένα τρόπο ή με τον άλλο. Μετά εξέταση. Η κλινική εξέταση είναι πάρα πολύ απλή, είναι με το κάτω από το κλασικό που μας έχετε συνηθίσει. Δεν είναι και το πιο βολικό πράγμα να το υποστείς, αλλά τέλος πάντων ζεις και μετά από αυτό. Μικρή ταλαιπωρία. Ναι. Και βέβαια η δυνατότητα που υπάρχει σε όλα τα ιατρεία, είτε είναι ιδιωτικά είτε είναι σε νοσοκομιακές δομές, μεγάλη ευκολία για μας, με λίγη τοπική αναισθησία να βάλουμε μια κάμερα, να το πούμε απλά, μες στη μύτη και να δούμε τι συμβαίνει. Άρα βλέπουμε τι ακριβώς. Αυτό συμβαίνει. μόνο που τα ακούς λίγο ανατριχιάζεις, αλλά προφανώς με την τοπική αναισθησία είναι κάτι το οποίο δεν παίρνεις χαμπάρι, έτσι. Στα παιδάκια παλιά για τα κρεατάκια κάνουμε ακτινογραφίες. Τώρα χρησιμοποιούμε ενδοσκόπια πολύ λεπτά και τα ανέχονται πάρα πολύ καλά από τη μύτη, ακόμα και τα 5χρονα. Μάλιστα. Η τεχνολογία κάνει τα θαύματά της. Η θεραπεία. Από το πιο απλό, όπως μας το περιγράψατε, μέχρι τα πιο σοβαρά. Πόσο αποτελεσματική είναι και πόσο απαραίτητη? Ναι. Γιατί μπορεί να μάθω να ζω με τον μπούκωμα, θα σου πει κάποιος. Ωραία. Δύο σκέλη. Το πρώτο, στις οξείες λοιμώξεις του αναπνευστικού ή στις ρινοκολπίτες, έχουμε ή συμπτωματική αγωγή όταν χρειάζεται, ή και περνάνε σκεφτικά εύκολα, γιατί είναι αυτοπεριοριζόμενες παθήσεις, σε μερικές μέρες θεραπευόμαστε. Στη ρινοκολπίτιδα μπορεί να χρειαστεί να καταφύγουμε στην οξεία σε αντιβιωτικά, αλλά όχι πάντα. Κάνουμε υπερκατάχρηση αντιβιωτικών στη χώρα μας. Δηλαδή, με ένα κρυολόγημα και μια ρινοκολπίδα ιογενή δίνουμε αντιβιωτικά που δεν χρειάζονται. Και βέβαια, το μεγάλο κίνδυνος για μας, αφού είπα το που δεν χρειάζεται θεραπεία, η κατάχρηση των αποσυμφορητικών. Είναι μάστιγα κανονική. Εξηγήστε το μας αυτό και με αυτό να κλείσουμε, γιατί είναι η εύκολη λύση. Λες, όχι, μπουκώσει μύτη μου, θα πάω να πάρω ένα σπρέι, θα το ψεκάσω, θα ξεβουλώσει. Είναι αυτά που λέμε από τον πάγκο που χορηγούν οι φαρμακοποιοί, που δημιουργούν μια φοβερή κατάσταση, ένα μεγάλο πρόβλημα στη μύτη, την κλείνουν και δημιουργούν προοδευτικά τέτοια εξάρτηση από τα φάρμακα, ώστε όσο περνάει ο καιρός, τόσο περισσότερο χρησιμοποιείς τα φάρμακα και αυτά από μόνα τους αποκαλούν πρόβλημα. Και βέβαια, ο φάρμακα είτε σίδηρος είτε υπάρχουν περιπτώσεις που πρέπει να καταφύγουμε σε ένα χειρουργείο. Ακόμα και από τη συχνή χρήση των αποσυμφορητικών μπορεί να φτάσει σε τέτοιο σημείο. Το χειρουργείο μπορεί να είναι ή επιπλέον γίνεται επιτακτική ανάγκη να διορθώσουμε ένα στραβό διάφραγμα, ή που πρέπει να κάνουμε ένα καυτηριασμό στις κόγχες γιατί έχουν υπερτραφεί με την κατάχρηση αυτή, ή βέβαια να αντιμετωπίσουμε μια δομική ανομαλία όπως το διάφραγμα, εξωτερικές παραμορφώσεις. Κρατώ αυτό το τελευταίο, γιατί είναι η εύκολη λύση. Πας στο φαρμακείο, παίρνεις το αποσυμφορητικό, λες θα γίνω καλά. Και μερικές φορές δουλεύει. Αλλά αυτό που μας είπατε, κύριε καθηγητά, ότι όσο περισσότερο το κάνεις, μάλλον χειρότερα κάνεις τα πράγματα, ας μην το ξεχάσουμε. Οι εύκολες λύσεις δεν είναι πάντα και οι σωστές λύσεις.
και εύκολο να βρει τον ειδικό. Ο γιατρός είναι η σωστή λύση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκλησή σας. Αυτά λοιπόν. Και για τη μύτη. Αυτό που είναι από τα πράγματα που τα αντιμετωπίσει εύκολα. Εντάξει, μαρβούλωσε, θα ξεβουλώσει. Κάθε τι θέλει τη φροντίδα του.